Αυτό που λέμε η βυζαντινή ζωγραφική έχει μία ποσόστοση ευθείας και καμπύλης. Εδώ δηλαδή ας πούμε πρέπει να αλλάξω ακόμα και τον τρόπο που σχεδιάζω, τον τρόπο που θα χειριστώ το χρώμα. Γιατί? Διότι αυτό που θα φτιάξω θα είναι ψεύτικο. Δεν θα δένει. Δεν θα δένει εδώ μέσα δηλαδή, ας πούμε έτσι. Κοίταξε, η κάθε δουλειά είναι μια πρόκληση με την έννοια ότι είναι ένας καινούριος ναός, είναι μια καινούργια αρχιτεκτονική πολύ συχνά. Ας πούμε αυτό που κάνουμε τώρα είναι παντελώς καινούργιο. Ο τρόπος που θα στήσουμε τα θέματα, ο τρόπος που θα τα σχεδιάσουμε, τα πάντα, να μπορέσουμε να δέσουμε ένα τόσο πολύ διαφορετικό κτίσμα, έτσι. Αυτός ο ναός έχει μία οξία γωνία. Αυτή η οξία γωνία, όταν τη δεις, στην πραγματικότητα είναι κάτι το οποίο είναι αποστατικό, δηλαδή φεύγει προς τα εκεί. Σκέφτηκα λοιπόν ότι δεν μπορεί ένας ορθόδοξος ναός να έχει αυτό το στοιχείο. Θα πρέπει να κάνω μια επιστροφή, να γυρίσω αυτή τη γωνία πίσω. Στη γωνία ακριβώς θα σχεδιαστεί μία δόξα σαν ένα ήλιος τρόπον. Τι σχήμα βγάζει αυτό που βλέπεις? Με ακτίνες οι οποίες θα έρχονται προς τα εδώ. Δηλαδή στην πραγματικότητα εγώ το διάβασα αυτό σαν ένα βιβλίο. Δηλαδή ένα βιβλίο το οποίο ανοίγει και εκεί πάνω γράφονται πράγματα, πληροφορίες, οπτικές πληροφορίες. Άρα σώζεις την αρχιτεκτονική φόρμα και κολυμπάνε μέσα τα επιμέρους στοιχεία. Ποδιά 1,20, 2,5 μέτρα εδώ. «42. 30 ακριβώς. Κοίταξε, το μεγάλο όραμα είναι πάντοτε ένα, για μένα, έτσι. Αυτός που θα μπει σε ένα ναό, να μην θέλει να φύγει. Να βρει να μείνει εκεί. Δηλαδή με την έννοια πια, δηλαδή, να βρει εκεί μέσα έναν τόπο ο οποίος δεν είναι θέμα ωραιότητας με την έννοια το ότι κάτι είναι πολύ ωραίο. Έναν τόπο ο οποίος θα τον αναπαύσει, δηλαδή θα του δώσει μια αίσθηση ησυχίας, ας πούμε, και γαλήνης.
αυτό. Αυτό για να γίνει ζωγραφικά θέλει πάρα πολλές επιλογές κατάλληλες. Διαφορετικά φτιάχνεις έναν τόπο, πώς να το πω, αρένας. Δηλαδή όπως είναι μια σύγκρουση όλα, ας πούμε, και οι άνθρωποι θέλουν να φύγουν, τρομάζουν. Γι' αυτό σου είπα αυτής εξ αρχής ότι το μεγάλο στοίχημα πάντοτε είναι το τι είδους διάλογο θα κάνεις με το κτίσμα. Στην πράξη δηλαδή ο ζωγράφος, σε αυτό το επίπεδο δηλαδή ο ζωγράφος, ο τοιχογράφος ας πούμε, είναι το τελευταίο στάδιο της αρχιτεκτονικής. Έρχεσαι δηλαδή να ολοκληρώσεις αυτό το οποίο εισηγείται ο αρχιτέκτονας. Θα έλεγα πως κάναμε την κάτω γραμμή. Κάτω ζώνη. Ναι, γιατί. Ναι, αυτή μπορεί να γίνει, ας πούμε. Άμα οριοθετηθούν οι γραμμές. Για να υπάρχει μια τουλάχιστον να γίνει προεργασία, δηλαδή σχέδιο, υποδομή, να τελειώσει πάνω. Λίγο από κάτω. Ναι, την άλλη ζώνη. Τις δύο ζώνες με τις παραστάσεις. Ωραία. Και μετά να αποφασίσουμε εμείς. Να κάνουμε δοκιμές δηλαδή. Πολύ σημαντικό επίσης είναι το γεγονός ότι δουλεύοντας σαν ομάδα είναι ότι ξεπερνάς κάτι το οποίο είναι πολύ δύσκολο, δηλαδή να δουλεύεις για μεγάλα χρονικά διαστήματα έξω από το σπίτι σου, μακριά, σε ξενιτιά κτλ. Είναι μια ομάδα ανθρώπων που είμαστε φίλοι τόσα χρόνια, αδερφικοί φίλοι ας πούμε έτσι τόσα χρόνια, και αυτό επίσης είναι ένα στοιχείο σημαντικό νομίζω για τη δουλειά που ναι μεν ποτέ δεν το μετράμε γιατί δεν είναι μετρήσιμο, αλλά είναι σημαντικό με την έννοια το ότι άμα δεν έχεις ας πούμε, γιατί έχουμε περάσει και δυσκολίες ή περνάμε δυσκολίες στην προσωπική μας ζωή, και αυτό εκεί χρειάζεται ένα άνθρωπο να σε στηρίξει, ας πούμε. Αυτό γίνεται άμεσα και αυτό βοηθάει ουσιαστικά, δηλαδή αντανακλάται στη δουλειά, δεν είναι κάτι, δεν είναι δευτερεύον, δεν είναι αισθητικής τάξεως, αλλά είναι πολύ σημαντικό, διότι η ψυχική σου κατάσταση παίζει πολύ μεγάλο ρόλο σε αυτό το οποίο γίνεται. Αυτό είναι το δεξιό μέρος. Στο κάτω μέρος όπως θα λέει, κάτω-κάτω. Αυτό είναι το διάστημα μεταξύ τεμπλού και τείχου που έχουν τώρα. Μικρό. Είναι το ψαλτήρι και το δεσποτικό. Θα το δούμε μέσα. Όλοι οι αγιογράφοι ανά τους αιώνες δουλεύανε μέσα στην εκκλησία πάνω στον τοίχο. Νομίζω ότι αυτός είναι ο σωστός τρόπος. Είναι πολύ καλό για την ίδια την ενορία, διότι βλέπει να γίνεται αυτό εκεί.
Ωραία, άσε και λίγο πίσω το επομένως. Εκεί και μετά είναι η πάλη του Ιακώβ με τον άγγελο μέχρι το βάθος. Που μπορούμε να κάνουμε θυσία του Αβραάμ και τον Ιωνά. Okay. Και εμβάντι αυτό εις το πλοίον οικολούθησαν αυτό οι μαθηταί αυτού. Και ειδού σεισμός μέγας εγένετο εν τη θαλάσση, ώστε το πλοίον καλύπτεστε υπό των κυμάτων. Αυτός δε εκάθευδε. Και προσελθόντες οι μαθηταί αυτού ήγεραν αυτόν λέγοντες, «Κύριε, σώσον ημάς, απολύμεθα». Και λέγει αυτής, «Τι δειλίεστε ο λιγόπιστη». Τότε γερθείς επετίμησε της ανέμης και τη θαλάσση και γένετο γαλήνη μεγάλη. Οι δε άνθρωποι εθαύμασαν λέγοντες, «Ποταπός εστιν ούτως, ότι και οι άνεμοι και η θάλασσα υπακούους είναι αυτό». Η εικονογράφηση ενός ορθόδοξου ναού είναι μια πάρα πολύ μεγάλη και σοφή επιλογή την οποία έκανε ανά τους αιώνες η Εκκλησία. Σκεφτείτε ας πούμε ότι ο απότερος σκοπός όλης της εικονογράφησης είναι να δώσει στους θεατές, στο εκκλησίασμα δηλαδή, την αίσθηση ότι τα εικονιζόμενα είναι παρόντα. Τα ελέη σου, Κύριε, εις τον αιώνα άσωμε, εις γενεάν και γενεάν απαγγελώ την αλήθειάν σου εν το στόματί μου. Ότι είπας, εις τον αιώνα έλεος οικοδομηθήσετε, εν της ουρανής ετοιμασθήσετε η αλήθειά σου. Διεθέμην διαθήκη της εκλεκτής μου, όμως Δαβίδ το δούλο μου, έως του αιώνος ετοιμάσω το σπέρμα σου και οικοδομήσω εις γενεάν και γενεάν των θρόνων σου. Εξομολογήσονται οι ουρανοί τα θαυμάσια σου, Κύριε, και την αλήθειά σου εν εκκλησία Αγίων, ότι τις ενεφέλες ιωθήσετε το Κυρίο και τις ομοιωθήσετε το Κυρίο εν ιής Θεού.
Thank you.